Πριν ξεκινήσουμε το βίντεο, θα κάνω μια ερώτηση που νομίζω ότι πρέπει να υποθεί. Ποιος σκατά είναι ο Άσκιο Άννηνα? Μια ερώτηση που κατά κάποιο τρόπο απαντήθηκε από τους στην ουσία. Είναι το πιο ανώμαλο κανάλι στο YouTube. Αλλά όχι, δεν το δέχομαι ούτε για πλάκα. Δεν μπορεί να είναι απλά ένας ανώμαλος. Εγώ ξυπνάω με το δάχτυλο, το μεσαίο, μέσα στον κόσμο μου. Ναι, οκ, αυτό είναι κάτι που θα μπορούσε να έχει συμβεί στον οποιονδήποτε. Εγώ πιστεύω ότι βιάζεστε να κρίνετε απλά. Εγώ, ας πούμε, μία φορά είχα ξυπνήσει τίγκα hangover σε ένα άκυρο ξενοδοχείο κάπου στη Φλόρινα με ένα άκυρο string να κρέμεται από το πορτατίβ. Τι μπορεί να έγινε εκεί πέρα? Το φορούσα? Το μύριζα πριν κοιμηθώ? Για ποιο γαμμένο λόγο να το μύριζες, αγόρι μου? Το έκλεψα από κάποια? Μήπως ήταν του πλήρως ντυμένου τύπου που στεκόταν δίπλα στην πόρτα του δωματίου και με κοιτούσε με μισό μάτι? Ή μήπως ήταν της άκυρης κοπέλας που δεν είχα δει ποτέ στη ζωή μου και ξάπλωνε δίπλα μου για κάποιο λόγο? Ναι. Ήταν του κυρίου τελικά, τέλος πάντων. Περίμενα 4,5 ώρες. Μπορώ να έχω πίσω το στριγκάκι μου. Ναι. Είδατε, μαλάκες, σε όλους μας συμβαίνουν περίεργα πράγματα όταν κοιμόμαστε. Εγώ ξυπνάω με το δάχτυλο, το μεσαίο, μέσα στον κόσμο μου. Όταν κοιμόμαστε γίνονται περίεργα πράγματα. Οκ, η αλήθεια είναι ότι αυτό, όπως και να το δεις, ακούγεται κάπως περίεργο. Αλλά εγώ συνεχίζω να επιμένω. Ο Άσκιο Άννηνα δεν είναι ανώμαλος. Όχι, για την ακρίβεια, ο Άσκιο Άννηνα είναι ο πιο θαραλέος YouTuber αυτή τη στιγμή. Και η ιστορία του είναι ένας θησαυρός που περιμένει να ανακαλυφθεί. Κάντο όσο κοιμάται. Πολύ αστείο και πολύ έξυπνο. Ναι, οκ. Καμιά φορά ίσως είναι καλύτερο να μην ανοίγεις το σεντούκι που σου υπόσχεται Χρυσάφι, γιατί μπορεί να βγει ένας εξωπραγματικά περίεργος ανώμαλος από εκεί μέσα. Κάντο όσο κοιμάται. Αλλά εντάξει μωρέ, ας μην υπερβάλλουμε. Ας δούμε μαζί κάνα δυο βίντεο από τα αγαπημένα μου γατάκια. Νιάου. Αλλά πριν από αυτό, συγγνώμη για τα blue balls, ίσως πρέπει να εξερευνήσουμε επίσης το origin story αυτού του φαντασμαγορικού χαρακτήρα με όνομα Άσκιο Άννηνα. Να δούμε ρε παιδί μου λίγο το character development. Να αναρωτηθούμε μαζί. Τι συνθήκες οδηγούν έναν άνθρωπο να λέει δημόσια ότι κατά λάθος ξύπνησε με ένα δάχτυλο στο κ***ο του και να μοιράζεται δημόσια όλη αυτήν την ανομαλία, τέλος πάντων. Ορίστε, πάρτε εδώ παιδί στα πρώτα του βήματα, ρε μαλάκες. Καλησπέρα μάγκες, και σήμερα για γύρισμα στην οικοδομή. Έχω πιάσει δουλειά στην οικοδομή από ό,τι θα έχετε καταλάβει, οπότε έχω και αυτό το μυστρί εδώ. Δουλεύω σκληρά 10 ώρα κάθε μέρα στην οικοδομή. Ένα απλό, συναισθαλμένο παιδί της εργατικής τάξης. Τι πιο ταυτίσιμο. Άφησε κάτω τα εργαλεία του, σφυριά, τρυπάνια, μαλακίες. Κράτησε και κάτι βέβαια. Και είπε να κάνει ένα διάλειμμα, φορώντας και το κομψό χριστουγεννιάτικο σκουφάκι του, είναι και στην εποχή τώρα, και να μας μιλήσει για τη λογοκρισία. Δουλεύω σκληρά 10 ώρα κάθε μέρα στην οικοδομή. Τέλος πάντων, πλάκα κάνω. Συνειδητοποιούμε λίγο ότι είναι πολύ χειρότερο ότι κάνει πλάκα και δεν δουλεύει όντως οικοδομή. Γιατί αυτό σημαίνει ότι επίτηδες επέλεξε αυτό το background για να γυρίσει το βίντεο. Δεν αντέχω άλλο. Γιατί ρε αγόρι μου να το γυρίσει εκεί πέρα αυτό? Και όταν εννοώ λογοκρισία, εννοώ το γεγονός ότι απαιτείται από τον κόσμο να έχει συγκεκριμένες απόψεις και όποιος δεν έχει αυτές τις συγκεκριμένες απόψεις, διώκεται. Διώκεται. Και δεν διώκεται λίγο, διώκεται πάρα πολύ. Α, οκ. Έχει μεγάλες κυρώσεις. Μέχρι και πρόστιμα σου επιβάλλονται για τις απόψεις σου. Ναι, βρε αγόρι μου, και εμένα η άποψή μου είναι ότι πρέπει να μπορώ να παρκάρω όπου θέλω. Αυτό δεν σημαίνει ότι όντως μπορώ. Κυρίως γιατί δεν έχω αμάξι και λεφτά να πληρώνω τα πρόστιμα. Νομίζω ότι μόλις κατάλαβα το πραγματικό λόγο που δεν έχω αμάξι. Κάντε join στα members για να πάρω αμάξι. Τέλος πάντων, ξεφεύγουμε. Τον είδατε ρε εσείς. Στα πρώτα του βίντεο ήταν ένα απλό, normal παιδί. Αν εξαιρέσουμε την οικοδομή, που ήταν απλά λίγο άβολο και ξέρεις, λίγο πιο κλειστό. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς είναι τώρα. Ακούγεται ότι σου αρέσει να γλύφεις τον της γατούλας. Οκ. Η αλήθεια είναι ότι έχω ήδη αρχίσει να το μετανιώνω λίγο. Για όσους δεν ξέρετε, να δώσω λίγο context. Σε αυτό το μοναδικό universe των Άσκιο Άννηνα έχουμε δύο πρωταγωνιστές. Τον Γατούλη και τη Γατούλα. Μισό να βάλω τα inspection γυαλιά μου. Τη Γατούλα θα τη χαρακτήριζες κάπως έτσι λίγο ντροπαλή ρε παιδί μου. Εκτός αν πληρώσει το συνδρομητικό. Τότε οι ντροπές κάνουν διαμαγείας. Πουφ! Δεν κάναμε. Το συνδρομητικό τα είπα. Ναι, στο συνδρομητικό. Τον Γατούλη... Πώς να τον περιγράψω ρε γάμο το.
Θα μπορούσες να πεις ότι είναι και από τους τύπους που καμιά φορά. Εγώ ξυπνάω με το δάχτυλο, το μεσαίο, μέσα στον κόσμο μου. Ξέρεις μωρέ τώρα, normal, καθημερινά πράγματα. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε. Έχεις αυτό τίποτα? Πού πάει αυτή η ερώτηση? Μάλλον πάει σε μένα. Αλλά να ρωτήσω, εσύ έχεις? Έχεις αυτό τίποτα? Όχι. Λοιπόν, Γατούλα, κόψε τις μαλακίες. Δεν πληρώνω συνδρομητικό για να μάθω αν το έχεις κάνει. Ασχέτως δηλαδή που έχω ήδη πληρώσει, γιατί να μην κρύβομαι, είστε οι αγαπημένοι μου creators πλέον. Λοιπόν, εγώ το έχω κάνει. Έτσι, ναι, το έχω κάνει. Λίγο πριν ξεκινήσω το βίντεο, 4 κάτι. Πρώτον, από περιέργεια, Καλή φάση. πάρα πολύ μικρός. Αλλά το έχω κάνει και σε μεγαλύτερη ηλικία, μια μεσαία ηλικία, πάλι από περιέργεια, έτσι. Ναι. Και το έχω κάνει και περίπου στα 19 μου έτη. Μ' αρέσει πάντως αυτό το... το έχω κάνει σε πολύ μικρή ηλικία, από περιέργεια μία φορά. Βέβαια, το έκανα και σε μία μεγαλύτερη ηλικία, αλλά η αλήθεια είναι ότι πλέον το κάνω κάθε μέρα. Τι λες βρε ανώμαλε, τι λες? Όταν κοιμόμουν μόνος μου, δεν κοιμόμασταν μαζί τότε, έτσι. Και για κάποιο περίεργο λόγο, έβλεπα εγώ στον ύπνο μου ότι κάναμε το από πίσω με έναν φίλο μου, ότι ήμουν εγώ στα 4, έτσι. Μου τον έκανε ο φίλος, κανονικότατα. Και εγώ ξυπνάω με το δάχτυλο, το μεσαίο, μέσα στον κόσμο μου. Εντάξει τώρα, μην τα ξαναλέμε, συμβαίνουν αυτά σε όλους μας. Εγώ για να καταλάβετε μια άλλη φορά είχα ξυπνήσει με ένα φήμοτρο κουμπωμένο στο στόμα. Ποιος ξέρει τι έγινε ενώ κοιμόμουν? Όταν κοιμόμουν συνέβη, ορκίζομαι. Αχ, τι ακούω. Ακούγεται ότι σου αρέσει να γλύφεις τον πρωό της γατούλας. Ισχύει? Τι ωραίες ερωτήσεις μας κάνανε και σήμερα. Λοιπόν, όχι, δεν μ' αρέσει να τις γλύφω τον πρωό. Βασικά, σαν σκέψη είναι πολύ ωραία, έτσι. Μπορεί και να το φαντασιωνόμουν κάτι τέτοιο. Όχι που δεν θα ήταν ρε μαλάκα. Ξεκίνα με αυτό. Ξεκίνα με αυτό, το της αρέσει. Σου τον έχουν παίξει ποτέ? Εννοείται η γάτα. Μαλακές. Είδατε με πόση προθυμία, ενθουσιασμό και περηφάνεια πετάχτηκε να απαντήσει. Περίμενε όλη του τη ζωή για αυτή την ερώτηση. Όπως και για κάθε ερώτηση που έχει να κάνει με προκτούς. Και τώρα που το είπα αυτό πλάκα-πλάκα, πάμε να το δούμε να απαντάει σε τέτοιες ερωτήσεις. Γιατί δεν έχουμε βγάλει ακόμα αρκετά τα μάτια μας. Πολύ αστείο και πολύ έξυπνο. Κάντο όσο κοιμάται. Αυτό είναι πώς καλές. Βεβαίως. Είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρον οπτική του πράγματος. Είναι άσχημο. Όχι αστείο, Άννινα. Δεν είναι μια πολύ ενδιαφέρον οπτική του πράγματος. Το σωστό είναι πολύ ενδιαφέρουσα οπτική. Τη γραμματική λίγο ρε φίλε. Αλλά εντάξει, εκτός αυτού... Τι λες ρε μαλάκα, τι λες? Θα μου κάψεις το λαρίκι καταραμένο. Κάνεις το όσο κοιμάται. Πολύ ενδιαφέρον οπτική. Βεβαίως. Σκέψου να ξυπνάς και να νιώθεις από πίσω σου την αίσθηση αυτού του πράγματος. Άσε που δεν γίνεται, γιατί άμα όλος κοιμάται, κάποιοι μύες έχουν ψιλοπαραλύσει. Οπότε δεν μπορεί να ανοίξει τόσο πολύ. Συγγνώμη, δεν μπορεί να ανοίξει. Αφού όταν κοιμάσαι, βρίσκονται σε μια μερική παράλυση. Άμα βάλεις λίγο λιπαντικό, ανοίγει. Και πάλι ο άλλος κατευθείαν θα ξυπνήσει μόλις το του κάνεις αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να γίνει, δεν μπορεί να γίνει όσο κοιμάσαι. Θέλω να μου πεις πώς αντιδρούσες. Πόσο διαρκεί αυτή η συζήτηση και πώς καταλήγει. Πώς αντιδρούσες άμα γινόταν. Θα έλεγα, εντάξει, τι κάνεις εκεί πέρα, ρε. Θα σηκώνομαι και θα έφευγα. Δηλαδή δεν νομίζω ότι είναι φυσιολογικό. Θα σου σήκωνα την ουρίτσα. Εγώ γιατί το κάνω εικόνα τώρα αυτό. Θα το δω σίγουρα στον ύπνο μου αυτό σήμερα. Και πού ξέρεις, μπορεί όταν ξυπνήσω να ξυπνήσω με μια σφίνα ουρά μέσα στον κόσμο. Όταν κοιμόμαστε γίνονται περίεργα πράγματα. Λοιπόν, πάμε σε άλλο γιατί δεν αντέχω να δω άλλο από αυτό. Δεν πονάω. Α, και αυτό σε δημόσιο χώρο βλέπω. Τολμηρά για άλλη μια φορά τα γατάκια μας. Τι λέω καν πλέον. Όταν κάνεις με τη γατούλα νιαουρίζει, εννοείται ότι νιαουρίζει γιατί είναι γάτα και προφανώς δεν θα βογκάει όπως μια γυναίκα, αλλά νιαουρίζει απλά. Εντάξει. Γιατί αλήθεια δεν είναι αγάπη μου, δεν νιαουρίζεις όταν το κάνουμε? Όχι. Εγώ όταν τελειώνουμε δεν κάνω ένα νιάου. Σταμάτα!
Σταμάτα, αλήθεια, σταμάτα! Γιατί κάθε βίντεο είναι χειρότερο από το προηγούμενο. Δεν υπάρχει, μαλάκες. Σήμερα σίγουρα θα δω τους χειρότερους εφιάλτες. Και πάσχω από PTSD. Αυτό θα πρέπει να σας λέει πολλά. Ευτυχώς δεν ήταν αλήθεια. Όχι! Όχι! Θα σ' άρεσε αν η γατούλα σου έκανε με άλλο γάτο μπροστά σου? Spice. Μπορεί να έχει και πλάκα, καλά, εσύ. Όχι που δεν θα του άρεσε κάτι τέτοιο. Να το κάνει η κοπέλα σου με κάποιον άλλον μπροστά σου. Απόλυτα φυσιολογικό. Δεν μπορώ ρε μαλάκα με τον ανώμαλο. Τέλος πάντων, πάμε σ' άλλο. Ό,τι πιο ακραίο θέλετε να ξέρετε για μας. Κάτι μου λέει ότι θα περάσουμε εξαιρετικά. Πόσες φορές έχετε κάνει πόσο μακριά πετάγεται το σου? Ντους πριν ή μετά το Και τα κανονικά πρέπει σίγουρα μετά. Αν έχεις περίοδο μετά. Δηλαδή το μετά είναι. Γιατί αυτό είναι το πρώτο πράγμα που σου ήρθε στο μυαλό, μπρο. Βεβαίως. Βεβαίως. Δεν θέλω να χαραμηθεί ούτε σταγόνα αίματος που θα μπορούσε να είναι πάνω μου ή μέσα. Τι λέω ρε μαλάκα, τι λέω. Με συγχωρείτε. Θα τον αφήσω να τελειώσει πριν ξεκινήσω να κρίνω. Χριστέ μου, αυτή η πρόταση απέκτησε πολύ διαφορετικό νόημα μετά από όλα αυτά. Δηλαδή το μετά είναι για θέμα υγιεινής, θεωρώ. Δηλαδή το μετά είναι πιο χρήσιμο. Αν και εγώ θα έλεγα ποτέ, γιατί να κάνεις ντους μετά. Γιατί να κάνεις ντους? Ή μπάνιο γενικά. Εγώ δεν τα πολύ πιάνω αυτά. Εγώ προτιμώ να έχουμε περίοδο πάνω μας μέχρι να βρέξει έξω. Και καλά για να καθαριστείς. Δηλαδή. Η Τι λες γυναίκα τώρα? υποτίθεται πρέπει να κάνει πάντα. Και εσύ δεν κάνεις ποτέ? Γιατί τι θέλεις έτσι ρε μαλάκα? Οι πιο ακραίες συμβουλές για... Καταλαβαίνετε που πάει αυτό. Εντάξει, αλλιώς πλένεις τον κόλπο με νερό. Παναγία. Τέλος πάντων. Παλιά νομίζω έτσι κάνανε. Δεν χρειάζεται. Εντάξει, αυτό καλύτερο. Είναι καλύτερα να πλένεις με νερό τον κόλπο σου. Γράψτε στα σχόλια εσείς, πλένετε τον κόλπο σας με νερό. Για πείτε και εσείς μάγκες και μάγκες εδώ κάτω. Πλένετε τον κόλπο σας με νερό. Πλένετε τον κόλπο σας με νερό. Βάλε στο πέτος μέλι για να έχει ωραία γεύση. Δοκιμασμένο. Αυτό είναι πολύ έξυπνο. Τι αηδίες είναι αυτές, δηλαδή. Όχι, καραμελωμένο. Εμένα το μέλι δεν μου αρέσει. Βάζεις μερέντα λοιπόν. Όχι! Σταμάτα! Αλήθεια, σταμάτα! Σαν να βγει και από το θα είναι. Απλά θα είναι γλυκό τότε. Και θα έχει και λίγο αλμυρό, έτσι που είναι ενισχυτικό γεύσης. Το αλμυρό είναι ενισχυτικό γεύσης και αυτό είναι αλμυρό που μόνο του. Οπότε βάζοντας το γλυκό μέλι ή τη γλυκιά σοκολάτα που πάνω. Θα είναι έτσι, πώς είναι αυτή η σοκολάτα με αλάτι μαλαγιών. Μέσα από κόκκινο είναι ό,τι καλύτερο. Καλέ, σταματήστε. Ωραία συμβουλή. Ωραία συμβουλή. Αλλά όμως η γατούλα δεν θέλει. Βέβαια μπορεί και να χεστείς άμα το κάνουμε αυτό. Το οποίο θα μου άρεσε και πάρα πολύ να πω κάπου εδώ. Βεβαίως. Λοιπόν, αρκετά πόνεσα για σήμερα. Πάμε στα βαριά πράγματα. Προσωπικά βέβαια, παρόλο που ψιλοκάηκαν τα ματάκια μας από το φαινόμενο Ask Ιωάννινα, δεν έχω βρει ακόμα απάντηση στην ερώτηση είναι όντως ανώμαλος. Οπότε θα έλεγα στη συνέχεια να πάψουμε να τα χρησιμοποιούμε για λίγο και να ανοίξουμε τα αυτάκια μας, διότι καμιά φορά τα φαινόμενα απατούν. Αλλά πριν από αυτό, πριν πάμε να δούμε τι πραγματικά συνέβη μέχρι αυτό το σημείο του βίντεο, ας ακούσουμε δύο λόγια από το χορηγό μας, ο οποίος... Είμαι πάλι εγώ, δεν ξέρω αν περιμένετε κάτι διαφορετικό μέχρι τώρα. Το μήνυμα του χορηγού μας λοιπόν είναι ότι η υποστήριξη που δείξατε στο προηγούμενο βίντεο αφού σας το ζήτησα, με τα like σας, τα share σας, τα υπέροχα σχόλιά σας ήταν πραγματικά το κάτι άλλο. Χάρη σε εσάς κατάφερα να ανοίξω τα members στο κανάλι μου για όσους από εσάς επιθυμείτε να στηρίξετε λίγο παραπάνω και να επενδύσω ακόμα περισσότερο σε αυτό που αγαπάω. Περιμένω λοιπόν και το feedback σας κάτω από αυτό το βίντεο για το μοντάζ, την εικόνα, ό,τι θέλετε. Πετάξτε μου και πέτρες από κάτω. Ό,τι γουστάρετε γενικά. Ο πρώτος όμως το λίθο βαλέτο. Ο αναμάρτητος ο λίθο βαλέτο. Θυμάμαι όταν ακόμα πήγαινα γυμνάσιο, είχαμε ένα συμμαθητή κάπως αργό. Καθυστερούσε λίγο να πιάσει αστεία, υπονοούμενα ή να μπει στη συζήτηση αφού το αυτή έχει ήδη ξεκινήσει. Και ίσως
να συγκεντρωθείς οτιδήποτε από αυτά επαρκώς. Ένα χαριτωμένο, καλοσυνάτο, ομολογουμένως με πολύ πιο περίεργα ενδιαφέροντα και άκυρες γνώσεις από ότι εμείς οι υπόλοιποι παιδί. Μία fun fact μηχανή που είχε να σου πει κάτι σχεδόν για οτιδήποτε μπορούσε να σκεφτείς. Θυμάμαι επίσης ότι εμείς οι υπόλοιποι λατρεύαμε να κάνουμε μερικά μικρά, φαινομενικά αθώα, αλλά όχι στα αλήθεια, αστιάκια για το πόσο αργός και ηλίθιος είναι. Ένα από τα αγαπημένα μου που του είχαμε πει ήταν όταν ένας συμμαθητής μου, μετά από μια κουραστική μέρα στο Λύκειο πια, άνοιξε το στόμα του και είπε μπροστά σε όλους μας το εξής. Ρε παιδιά, δεν είναι ότι έχει πρόβλημα. Είναι απλά ότι είναι ξεχωριστός. Πιθανότατα σαρκαστικά από ό,τι καταλαβαίνετε. Το οποίο φυσικά μας είχε κάνει να σκάσουμε από τα γέλια. Γιατί ακολούθησε μετά από τη 1000η φορά, εκείνη τη βδομάδα τουλάχιστον, που εμείς είχαμε ξεκινήσει να συζητάμε κάτι και αυτός ποτέ δεν συγκεντρώθηκε αρκετά για να το καταλάβει. Αφότου μου κόπηκε ανάσα από τα γέλια προφανώς, τότε ήταν που με χτύπησε. Όλα εκείνα τα χρόνια, γυμνάσιο μέχρι λύκειο, είχαμε βρει ένα σωρό, μία ποικιλία από δημιουργικούς και μισαναπηρικούς τρόπους για να τον περιγράψουμε. Και ήταν πάντα όμως, ένα πολύ ενδιαφέρον topic για να εξερευνήσουμε. Το πόσο χαζός είναι. Ειδικά όταν κάναμε κάποια δραστηριότητα μαζί και μας νευρίαζε, η κακιά λέξη καθημένος γέμιζε το στόμα μας σαν ένα σκανδαλιστικά λαχταριστό μπέργκερ. Χωρίς φυσικά να υπάρχει κάποια αναπηρία στο τραπέζι προφανώς. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν, σε αυτή τη διαδρομή από το σχολείο στο σπίτι, σκέφτηκα γιατί. Πέραν δηλαδή από το ότι ήξερα ότι είναι λάθος να γελάς με κακόγουστα μισαναπηρικά αστεία, το οποίο για να είμαι ειλικρινής θα έκανε πιο αστεία. Όλα αυτά τα χρόνια τι ήταν τόσο ικανοποιητικά απολαυστικό στο να κοροϊδεύουμε ανελαίητα αυτό το άτομο για τη σχετική του ανεπάρκεια να συμβαδίσει με το δικό μας τρόπο σκέψης. Η απάντηση που έδωσα στον εαυτό μου εκείνη τη στιγμή, αφού του κάθισα για λίγο αμίλητος όσο οι άλλοι συνέχιζαν να λένε τα δικά τους, με άλλαξε ριζικά θα έλεγα. Συνειδητοποίησα για πρώτη φορά πραγματικά ότι οι ανασφαλείς και οι ανεπαρκείς βρίσκουν ασφάλεια στην ανεπάρκεια του άλλου. Τότε κιόλας πρέπει να ήταν η στιγμή που άλλαξε για πάντα η σχέση μου με αυτόν τον άνθρωπο. Πλέον είναι από τα ελάχιστα και σίγουρα από τα πρώτα άτομα που θα συμβουλευτώ για το οτιδήποτε. Ο άνθρωπος που αν κολλήσω ποτέ με κάποιο κείμενο, που ξέρετε τι σημαίνει για μένα το κείμενο, θα μου δώσει κατεύθυνση αν τη χρειαστώ. Ο πυρσός στο σκοτάδι μου, αν σας λέει κάτι αυτό. Ένας από τους εξυπνότερους ανθρώπους που έχω γνωρίσει. Ο ίδιος βλάκας που κοροϊδεύαμε για την νοημοσύνη του από το γυμνάσιο. Άρα, εφόσον δεν ήταν χαζός ούτε τότε, κάνω μετά από τόσα χρόνια στον εαυτό μου την ερώτηση. Μήπως είχαμε κάτι να κερδίσουμε από όλα εκείνα τα όχι και τόσο αθώα αστιάκια και χαρακτηρισμούς. Ίσως κάτι σκοτεινό και επίγον. Κάτι που νιώσαμε οι περισσότεροι παρακολουθώντας τους Άσκη και Ιωάννινα στο πρώτο μέρος αυτού του βίντεο ή ακόμα και στο βίντεο των στην ουσία. Ας μιλήσουμε λοιπόν για το τι πραγματικά είδαμε σε αυτά τα βίντεο. Σε τέτοιου είδους βίντεο σχολιασμού συνήθως έχουμε το αντικείμενο σχολιασμού μας και προσπαθούμε να σας βγάλουμε με το τσιγκέλι όσο περισσότερο γέλιο γίνεται. Σπάζοντας λίγη πλάκα, σατυρίζοντας, χλευάζοντας καμιά φορά το αντικείμενο σχολιασμού μας. Το βγάζουμε ηλίθιο, ώστε να νιώσετε εσείς έξυπνοι. Το ρεζιλεύουμε, ώστε να νιώσετε καλύτερα που δεν είστε στη θέση του ή σαν αυτόν. Ίσως και να το βγάλουμε ανώμαλο, για να νιώσετε καλύτερα εσείς που είστε φυσιολογικοί. Και φυσικά όλα αυτά δεν τα κάνουμε απαραίτητα επίτηδες. Απλά συμβαίνουν. Και καθώς συμβαίνουν, κάποιοι από εσάς παθιάζεστε λίγο παραπάνω με την αφήγηση που σας παρουσιάσαμε. Ας δούμε κάποια σχόλια από το βίντεο των στην ουσία. Μάλλον ο Μαν έχει πάει σε πάρτι του Ντίτι. Για όσους δεν ξέρετε, ο Ντίτι ήταν ένας πολύ πλούσιος άνθρωπος με πάρα πολλές διασυνδέσεις στο Hollywood, ο οποίος οργάνωνε κάποια after party στα οποία γινόντουσαν ένα σωρό παραβιαστικά και παράνομα πράγματα. Λίγο υπερβολικό αυτό και τον Άσκη και Ιωάννινα. Μετά από ένα σημείο καρκίνιασα. Είχα καιρό να γελάσω έτσι. Ο βλάκας με αηδίασε και με κούρασε. Ας το κλείσουν σε ίδρυμα το ζώο. Ενημερώνομαι για όλα τα σκουπίδια του ίντερνετ από εδώ πέρα. Έχει κάνει την πόλη μου ένα μεγάλο αστείο. Το πικιστήσω, μπρο. Σκέψου ρε μαλάκα να νοιάζεσαι τόσο πολύ για τα Γιάννενα. Στη συνέχεια ας δούμε και λίγα σχόλια από το κανάλι των Άσκη και Ιωάννινα. Είστε ανώμαλοι. Κυρίως ο Μπουνταλάς
τα σπίτια σας οι χάματα, δεν τρέπεστε. Ήθελε τόσο πολύ να το βγάλει από μέσα του αυτό, bro. Απλά έβγαλε και τα μάτια μας με την ορθογραφία, αλλά δεν πειράζει, το point του πέρασε. Φουλ ανομαλία ο τύπος. Δείτε μάτια. Κλείστε του το κανάλι. Τι παίρνεις και δεν μας δίνεις. Το δημιουργικό γουρούνι. Αυτός νομίζω εντωμεταξύ ότι ήταν ο ίδιος που είχε πει ότι ο Άσκιο Άννα ρεζιλεύει την πόλη του. Για να δω λοιπόν, δημιουργικό γουρούνι, πώς κάνεις εσύ περήφανη την πόλη σου. Α, εντάξει ρε παιδιά, την κάνει περήφανη με Minecraft βιντεάκια. Αυτό είμαι σίγουρος ότι αξίζει, το κλειδί της πόλης. Τέλος πάντων, νομίζω πιάνετε το point. Καθοδηγούμε τη γνώμη σας για αυτά τα αντικείμενα σχολιασμού, χωρίς καν να προσπαθούμε ιδιαίτερα. Αντικείμενα σχολιασμού, Πόσο βολικά απρόσωπος προσδιορισμός για να περιγράψω τους ανθρώπους που σατυρίζουμε για να νιώθετε εσείς καλύτερα. Τι θα ένιωθες λοιπόν αν σου έλεγα ότι σχεδόν οτιδήποτε είπα στο πρώτο μέρος αυτού του βίντεο ήταν είτε πολύ υπερβολικό είτε εντελώς ψεύτικο. Ωραία, οκ, τώρα πρέπει να υπερβάλλω. Είναι πολύ δύσκολο να το κάνεις force αυτό, η αλήθεια είναι. Τι λέω ρε μαλάκα! Και να μοιράσετε δημόσια όλη αυτήν την ανομαλία τέλος πάντων. Sorry, για συγγνώμη. Ωραία, τώρα πρέπει να πιέσω μια υπερβολή. Αλήθεια, συγγνώμη γι' αυτό και για όλα τα υπόλοιπα ασκευάντα. Τι λες βρε ανώμαλε, τι λες! Αχ, τι ακούω! Όχι που δεν θα του άρεσε κάτι τέτοιο. Να το κάνει η κοπέλα σου με κάποιον άλλον μπροστά σου. Απόλυτα φυσιολογικό. Και να πω κάπου εδώ ότι είναι απόλυτα φυσιολογικό και σαν φαντασίωση και σαν πράξη. Όπως σχεδόν οποιαδήποτε φαντασίωση μπορεί να έχει κάποιος για να ανάψει παραπάνω στην πράξη. Όσο φυσιολογικά είναι και όλα τα υπόλοιπα. Το ίδιο φυσιολογικό με το να σου αρέσει το ιεραποστολικό ή κάποιο συγκεκριμένο σημείο του σώματος του άλλου ανθρώπου. Το ίδιο φυσιολογικό με το να σου αρέσει ο άλλος να βογκάει εκείνη τη στιγμή, ας πούμε. Το ίδιο φυσιολογικό σχεδόν με οτιδήποτε άλλο μπορείς να σκεφτείς. Επειδή οι άνθρωποι έχουμε καθιερώσει κοινωνικά τη μονογαμία στις σχέσεις μας, δεν σημαίνει ότι πάψαμε να είμαστε πολύ όντα. Οπότε και το δικό του μια χαρά φυσιολογικό είναι. Οτιδήποτε είναι βασικά. Αρκεί να υπάρχει πραγματική συνένεση και προσοχή ανάμεσα στα άτομα που το κάνουν. Γενικά, ας το εμπεδώσουμε λίγο εδώ πέρα στη σάπια κοινωνία μας. Εφόσον δεν παθαίνει κανένας πραγματικό κακό, τα περισσότερα kinks, αν όχι όλα, είναι φυσιολογικά. Ας σταματήσουμε ρε μαλάκες επιτέλους να ντροπιάζουμε άτομα που απλά έχουν διαφορετικές σεξουαλικές προτιμήσεις από ότι εμείς. Είναι. Κάντο όπως θες. Άρα γλυκούλη. Εσύ που με πίστεψες και ζητοκράβγαζες σαν παχλαμάς, που εγώ λιθοβολώ με βεβαιασμένο πάθος τον ανώμαλο, είσαι και εσύ ανώμαλος. Ή απλά είστε και οι δύο φυσιολογικοί. Ένιωσες καλά που εδώ, όλοι μαζί γύρω από τη φωτιά, δείχναμε με το δάχτυλο την ανομαλάρα στο κέντρο και νιώθαμε ανώτεροι. Γέλασες πολύ που ρεσίλεψε έναν 22χρονο που το μόνο που κάνει είναι να μην τρέπεται όσο εσύ για τις προτιμήσεις του. Είσαι όντως τόσο φυσιολογικός όσο νομίζεις. Δεν είχες δηλαδή ποτέ καμία απρεπή σεξουαλική σκέψη που απευθείας ξέπλαινε στο μυαλό σου μόλις την έκανες. Δεν υπήρχε τίποτα που να ήθελες κάποτε να κάνεις και να τράπηκες να το ξεστομίσεις στους φίλους σου, στον παρτενέρ σου, ακόμα και στον εαυτό σου. Όλες σου οι σκέψεις είναι καθαρές. Η ψυχή σου είναι αμυγής, μικρέ μου μοναχέ και μικρή μου καλόγρια. Οκ, εμπρός λοιπόν. Αν αληθεύουν όλα αυτά, με απόλυτη ειλικρίνεια θέλω να πάρεις την πέτρα σου και να την πετάξεις σε εμένα. Αλλά εδώ που τα λέμε, δεν νομίζω να μπορείς στα αλήθεια να το κάνεις. Γιατί πολύ απλά είσαι κι εσύ ένοχος της ίδιας σου της κριτικής. Δεν είσαι πιο φυσιολογικός από τον Άσκιο Άννηνα. Η πραγματική σας διαφορά είναι ότι εσύ δεν τα λες φωναχτά. Τώρα που πολλοί από εμάς μάθαμε κάτι παραπάνω για τον εαυτό μας, νομίζω ότι είναι η ώρα να μπούμε ακόμα πιο βαθιά στα δύο γατάκια μας. Χριστέ μου, αυτό ακούστηκε πολύ πιο λάθος από ό,τι φανταζόμουν. Πολλοί ίσως έχετε παρεξηγήσει και τη δυναμική της σχέσης αυτών των δύο. Νομίζετε ότι η γατούλα νιώθει πάρα πολύ άβολα και ότι πιέζεται να κάνει αυτά τα βίντεο. Κάτι το οποίο σε καμία περίπτωση δεν ισχύει. Η γατούλα κάνει καλό στο πάρα πολύ. Δείτε τον ανομαλιάρη. Βάζει το κορίτσι σε ξεκάθαρα άβολη θέση. Ούτε καν, γιατί δεν μπορεί να υπάρχει ένα όριο κάπου εδώ και η γατούλα να το έχει ξεπεράσει. Όχι θολώσει, ξεπεράσει. Καμιά δεκαριά φορές πριν και τώρα να μην θέλει να φτάσει ούτε μέχρι την γκρίζα ζώνη.
το καταλαβαίνετε αυτό, δεν βγάζει πολύ νόημα. Με άλλα λόγια, η δυναμική, oversharing, περίεργο αγόρι και συναισθαλμένο άβολο κορίτσι είναι όλο ένα εξαιρετικό performance που προκαλεί τις κατάλληλες αντιδράσεις. Όχι ότι το κρύβουν κιόλας. Γιατί φέρνεις την κοπέλα σου σε φανερά δύσκολη θέση? Θες να γίνεις viral? Κοιτάξτε, δεν είναι ότι με φέρνει σε τρομερά άβολη θέση. Δηλαδή, είναι κάποιο πράγμα αυτό που είναι στο πλαίσιο του χιούμορ. Ξέρω ότι αν του έλεγα π.χ. δεν θέλω να το κάνουμε αυτό και θέλω να το σταματήσεις, δεν θα το έκανε. Ένα performance που λειτουργεί φοβερά καλά. Λέει ο Γατούλης τις ανομαλίες του και υπερβάλλει και λίγο. Και υπάρχει και η Γατούλα, η οποία παίζει το ρόλο της λογικής και μετρημένης φωνής που χρειάζεται. Ένα act τόσο ενδιαφέρον που κατάφερε να κάνει outperform όλα τα τριγύρω βίντεο από ένα κανάλι που κάνει εβδομαδιαίο επίκαιρο περιεχόμενο. Top 5 από καμιά 50 βίντεο για την ακρίβεια. Και top 2 και 3 ένα άλλο αντικείμενο χλεβασμού, το οποίο δεν ξέρω αν νιώθετε πόσο ακραίο είναι. Οπότε άρχισα να αναρωτιέμαι πάλι. Γιατί σου άρεσε, το είδες όλο, το μοιράστηκες. Ήθελες να δείξεις και στους φίλους σου τον δίθεν ανώμαλο που τα βγάζει όλα στη φόρα. Γιατί, πανέμορφο μου πλάσμα, όπως είπαμε και πριν, εσύ είσαι φυσιολογικό. Δεν έχεις καμία αντισυμβατική καταπιεσμένη επιθυμία. Γελάω. Για τον ίδιο λόγο που ήταν τόσο διασκεδαστικό να βλέπεις την Μπάνια ή τον Χαγιάτη να ρεζιλεύουν άλλους ανθρώπους δημόσια. Για τους ίδιους λόγους που γίνεται τόσο μεγάλος δώρος γύρω από άτομα όπως ο Chris ASMR, που είναι πολύ χοντρός και βλάκας, αλλά συνεχίζει να τρώει δίχως να τρέπεται ο ηλίθιος. Ενώ εσύ είσαι μια χαρά. Ή τουλάχιστον δεν είσαι στην κατάστασή του. Τους ίδιους λόγους που ο ηλεκτρίστικα είναι τόσο σαγηνευτικός για τα μάτια και τα στόματα του κόσμου. Τηλεοράνιο talk show για να με ηλεκτρίσεις. Ηλεκτρίστικα. Τους ίδιους καταραμένους λόγους που θα δώσει σημασία σε άτομα που σπάνια κάνουν κάτι αξιόλογο, αλλά τακτικά κάτι που θα σου τραβήξει την προσοχή. Γιατί όλα αυτά? Γιατί αυτοί είμαστε. Γι' αυτό όταν κάποιος γίνεται ρεζίλη, το λατρεύουμε. Ασχέτως που σε κάποιους η λατρεία εξωτερικεύεται κάπως μπερδεμένα. Και οι περισσότεροι αυτό το περνάμε για μίσος. Γνωρίζω ότι πολλοί από εσάς το μόνο που βλέπετε στον Άσκη Ιωάννινα είναι ένας τυπάκος που προσπαθεί να κάνει καριέρα με την κοπέλα του, όντας απλά πολύ περίεργος και ανώμαλος. Και όλο αυτό ίσως το νομίζετε γιατί... Την έβλεπες όμως την ανομαλία στο μάτι του, την κράταγε. Αυτό που παρατηρώ εγώ απ' την άλλη είναι ίσως μια κλασική ιστορία καταπίεσης. Έχουμε ένα παιδί που από Δευτέρα Γυμνασίου μέχρι Τρίτη Λυκείου προσπαθούσε να πάρει ένα μετάλλιο πρώτης θέσης σε έναν μαθηματικό διαγωνισμό και έκανε και βίντεο γι' αυτό. Προσπάθησα πάρα πολύ για το χρυσό μετάλλιο, με πολύ ώρη προετοιμασία κάθε μέρα, όλα αυτά τα 4 χρόνια και θυσιάζοντας πάρα πολλά. Είναι τρομερά πολύ άβολος μπροστά στην κάμερα, διατηρεί πάντα μια ευθεία άβολη στάση. Ξέρετε μωρέ τώρα, αυτό που είναι σαν να έχεις ένα μπαστούνι κουμπωμένο στον κόλπο. Οι κινήσεις του και η εκφραστικότητά του είναι επίσης πολύ περιορισμένες. Γενικά, ένας πολύ άκαμπτος και αμήχανος τύπος. Σε αντίθεση με τα τωρινά του βίντεο που είναι κάθε τι άλλο παρά άβολος. Ίσα ίσα κιόλας, πλέον είναι ένας τύπος που επιδεικνύει τακτικά τη σχετική του αδιαφορία σε κάποιους κοινωνικούς κανόνες και την εκάστοτε κοινωνική κριτική. Όχι, εννοείται πως την έχω κάνει να τελειώσει πολλές φορές, όχι μόνο μία, και με πολύ ωραίους ενδιαφέρον τρόπους. Διαπερνάει κόσμος. Δεν πειράζει και που περνάει κόσμος. Μια κυρία έφυγε από δίπλα λέγοντας ο Χριστός. Δεν έγινε και κάτι, δεν έγινε και κάτι. Ναι, πολύ γέλα. Η οποία αυτή προσέγγιση του, αν δεν κάνω λάθος, δεν ξεκίνησε τώρα. Για την ακρίβεια, από αυτά που είδα τουλάχιστον, από πολύ μικρό παιδί δεν καταλάβαινε αληθινά αυτούς τους κοινωνικούς κανόνες. Δηλαδή δεν καταλάβαινε όντως το γιατί οι άνθρωποι κάνουν ή δεν κάνουν κάποια πράγματα
για να είναι αποδεκτή από τους υπόλοιπους ανθρώπους. Μου έχουν κάνει bullying στο δημοτικό, αλλά πιστεύω ότι έφταιγα κυρίως εγώ. Δεν είχα διαμορφώσει ακόμα σωστά τη συμπεριφορά μου. Ήμουν αντικοινωνικό παιδάκι και τα παιδάκια, επειδή σε αυτήν την ηλικία ακόμα δεν καταλαβαίνουν, άμα είσαι λάθος κοινωνικά, θα σε παρεξηγήσουν. Εγώ κατάλαβα, λέω, έχω αλλάξει τόσα σχολεία, έτσι. Δεν μπορεί πάντα να φταίνε οι άλλοι. Προφανώς κάπου φταίω εγώ. Κάπως αλληλεπιδράω πολύ λάθος με τα παιδιά και κάνω πράγματα που θεωρούνται προσβλητικά. Ας πούμε, έκανε ένα παιδάκι λάθος στο μάθημα, το διόρθωνε. Δυστυχώς μπορεί και να το κορόιδευα. Εγώ ήξερα να μετράω μέχρι το άπειρο, να κάνω κάθετο πολλαπλασιασμό, διαίρεση κάθετα από 4 χρονών. Ωραία. Μου τα είχε μάθει και ο πατέρας μου. Άλλα παιδιά δεν ξέραν ούτε να μετράνε μέχρι το 100 ούτε μέχρι το 200. Και εμένα μου κάνει τόσο εντύπωση που βγάζα στατιστικά και μέσο όρο μέχρι πόσο ξέρουν να μετράνε τα παιδιά. Ρε. Αυτό είναι κακό. Είναι προσβλητικό. Έτσι, και εγώ δεν το καταλάβαινα. Άρα, μάλλον καθ' όλη τη διάρκεια της παιδικής και ίσως της εφηβικής του ζωής, δεν καταλάβαινε όντως τι είναι αυτό που κάνει αυτός τόσο λάθος και για ποιον λόγο όλοι οι υπόλοιποι μπορούσαν να το καταλάβουν. Ήξερε απλά ότι κάνει κάτι λάθος. Ένας άνθρωπος που δεν καταλαβαίνει social cues από μόνος του. Γιατί πολύ απλά μπορεί να μην κάνουν register στο μυαλό του ίσως. Πρέπει να μάθει αναγκαστικά πώς να περιορίζει τον εαυτό του ώστε να μπορεί να συμβαδίσει με τους υπόλοιπους. Και κατ' εμέ υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να είναι αυτός ο λόγος που στα αρχικά του βίντεο είναι τόσο άβολος και μαζεμένος. Αυτή η κάπως παρεκκλίνουσα συμπεριφορά από τα κοινωνικά στάνταρ και η προσπάθειά του να συμβαδίσει παρόλα αυτά, νιώθω ότι τονίζεται πάρα πολύ καλά από την ιστορία του πάνω στον μαθηματικό διαγωνισμό. Παρόλο που δεν το ψάξα ιδιαίτερα, λίγο context για όλους εμάς που δεν έχουμε ιδέα τι είναι αυτοί οι διαγωνισμοί. Αυτός ο διαγωνισμός έχει 3 επίπεδα. Τον Θαλή, τον Ευκλήδη και τον Αρχιμίδη, που νομίζω ότι είναι το υψηλότερο. Στον Αρχιμίδη, παιδιά πρώτης γυμνασίου καλούνται να αντιμετωπίσουν παιδιά μέχρι τρίτης γυμνασίου και αντίστοιχα παιδιά πρώτης λυκείου μέχρι τρίτη λυκείου. Σε έναν μαθηματικό διαγωνισμό που περιέχει μαθηματικά θέματα και λύσεις πολύ διαφορετικά από αυτά που μαθαίνουμε στο σχολείο. Με άλλα λόγια, θέλουν εξτρά διάβασμα και εξάσκηση. Το οποίο καταλαβαίνετε ότι για τα παιδιά της τρίτης λυκείου που δίνουν και πανελλήνιες είναι σχεδόν ισοπεδωτικό. Όταν λοιπόν όλα τα υπόλοιπα παιδιά προετοιμαζόντουσαν για μια πολύ δύσκολη, πιεστική και βάναυση δοκιμασία που ίσως κρίνει την μετέπειτα επαγγελματική του ζωή, ο Άσκη Ιωάννινα προετοιμαζόταν και για τον διαγωνισμό του Αρχιμίδη για το περιβόητο χρυσό μετάλλιο. Για τους διαγωνισμούς της καθημερινής κατά μέσο όρο όλα αυτά τα 4 χρόνια προπονούμουν περίπου 5 ώρες. Ενώ τα Σαββατοκύριακα, αργίες, διακοπές προπονούμουν περίπου 7-8 ώρες κατά μέσο όρο. Όμως έχω πιάσει και 10 ώρα και 12 ώρα κάποιες φορές. Τόσες και τόσες ώρες αιμονικής δουλειάς για να πετύχει αυτόν τον άπιαστο στόχο που δεν πέτυχε ποτέ. Αλλά τουλάχιστον πήρε ένα χάλκινο. Το οποίο σας διαβεβαιώ ότι και αυτό είναι πολύ δύσκολο. Και συνέχισα να προσπαθώ για το στόχο μου μέχρι θανάτου για ένα χρυσό μετάλλιο στον Αρχιμέδη. Μέχρι και όταν η πλειοψηφία των ανθρώπων μου έλεγε: είσαι τρίτη λυκείου τώρα. Σταμάτα, έχεις πανελλήνιες. Δεν άκουγε τίποτα και κανέναν. Και έτσι λοιπόν έγραψε 10 στα μαθηματικά των Πανελληνίων. Για να μην στα πρίξουν, να μην σε αγχώσουν και να μην σε ταπεινώσουν. Γι' αυτό το λόγο είπα ψέματα. Από εκεί και πέρα στην τοπική κοινωνία των Ιωαννίνων και στους συνομιλικούς μου, ναι, είπα ψέματα, όχι για τα μόρια. Είπα ότι έγραψα 7.900, είπα όμως ψέματα ότι έγραψα στα μαθηματικά 19, ενώ έγραψα 10. Όχι, σκεφτείτε λίγο να είστε ο πιο τρελαμένος με τα μαθηματικά στον περίγυρό σας και να μαθαίνουν ότι γράψατε 10 στα μαθηματικά. Με χάλκινο στον Αρχιμίδη. Είμαι σίγουρος ότι μπορείτε να φανταστείτε ήδη τι θα ακούγατε και τι θα υπόνονταν πίσω από την πλάτη σας. Οπότε λογικό να λέγατε κι εσείς ψέματα στη θέση του. Όπως άλλωστε έκανε και ο ίδιος, γιατί τότε ήταν ακόμα δέσμιος των απόψεων των άλλων για αυτόν. Μέχρι τότε δηλαδή η άποψή τους είχε σημασία για αυτόν. Μέχρι που δεν έχω ιδέα τι συνέβη, αλλά αυτό άλλαξε. Αν γύρνα του χρόνου πίσω, τώρα θα έλεγα δεν με ενδιαφέρει τι λένε, θα έλεγα την αλήθεια. Θέλω πραγματικά να μάθω τι συνέβη και έκανε τις αλυσίδες με τις οποίες τον έδεσε η κοινωνία να σπάσουν. Να βρει το θάρρος και την άνεση, όχι απλά να κάνει και να λέει ό,τι θέλει, αλλά να το κάνει μπροστά από χιλιάδες άτομα. Να βγαίνει και να λέει ανοιχτά για τότε που στον ύπνο του είδε τον εαυτό του στα 4 και τον φίλο του από πίσω. Ενώ οι περισσότεροι από εμάς θα νιώθαμε έτσι. Αυτό το όνειρο, έστω ότι για κάποιον ανώμαλο λόγο το βλέπεις. Εντάξει. Δεν το λες ούτε στον εαυτό σου την επόμενη μέρα το πρωί από μέσα σου. Όχι επειδή εσείς είστε φυσιολογικοί,
ενώ αυτός είναι ανώμαλος και τον παίρνει, αλλά επειδή εσείς είστε λιγουλάκι υποκριτές και δειλοί. Δεν ξέρω πραγματικά τι συνέβη σε αυτόν τον άνθρωπο και άνθησε έτσι. Αλλά ό,τι και να ήταν, εγώ χαίρομαι φοβερά πολύ γι' αυτό. Και επειδή δεν το έχει πει κανένας αρκετά, επιτρέψτε μου να το πω εγώ. Μπίλι, μπράβο. Έτσι σε λένε, σωστά. Μπράβο που κατάφερες να τους γράψεις όλους τα αρχεία σου και να εκφράζεσαι πλέον ελεύθερα. Λυπάμαι αν φάνηκε ότι σας την έμπαινα κάπως βαθιά προηγουμένως. Δεν χρειάζεται να νιώθετε άσχημα αν σπάσετε πλάκα, προς Θεού. Και εγώ σπάω συνέχεια πλάκα όταν ανακαλύπτω τέτοια ταλεντάκια. Ειδικά στο συγκεκριμένο, η πρώτη μου επαφή ήταν πριν κάτι μήνες που τον είδα να στηρίζει το μικρόφωνο καθώς έκανε topless βίντεο πάνω στις τρίχες του στήθους του. I mean, okay. Τέλος πάντων, το point μου είναι ότι είναι ανθρώπινο να θέλουμε να νιώσουμε καλύτερα για εμάς, πετροβολώντας κάποιον άλλον. Το ζήτημα είναι να καταλαβαίνουμε ακριβώς τι κάνουμε και προφανώς να μην υπερβάλλουμε. Τα αντικείμενα αυτά του σχολιασμού δεν είναι αντικείμενα. Είναι άνθρωποι, bro. Στο κάτω-κάτω μιλάμε απλά για ένα νεαρό ζευγάρι που κάνει content για σεξ, χωρίς πολλές παροπίδες. Πράγμα που είναι πολύ ενδιαφέρον, γι' αυτό και ασχολούμαστε. Γι' αυτό και έχω κάνει sub στα members τους. Αν είναι να κριτικάρουμε τον Billy για κάτι, ας το κάνουμε για τις actual μαλακίες που λέει. Όχι επειδή έχει παραπάνω κότσια από ότι εμείς. Και προφανώς όχι να τον βαφτίζουμε ανώμαλο, λες και εμείς είμαστε πιο φυσιολογικοί. Sure think, και εμένα μου φαίνεται κάπως γελίος, αλλά επιλέγω να πάρω και κάτι άλλο από αυτόν πέρα από γέλιο. Με θεωρώ εξαιρετικά θαραλέο άνθρωπο και έχω μοιραστεί αρκετά τέλος πάντων θραύσματα από τα ενδόμηχα της ψυχής μου, χωρίς κανένα πρόβλημα σε χιλιάδες κόσμου. Αλλά το να βγω να γυρίσω με την κοπέλα μου τέτοια βίντεο σε μια μικρή κοινωνία όπως είναι τα Γιάννενα, δεν ξέρω αν θα το έκανα, για να είμαι ειλικρινής. Βασικά, λογικά θα το έκανα, αλλά δεν είμαι εγώ το θέμα της συζήτησης. Παρατηρώ πάρα πολλούς ανθρώπους να είναι πολύ λιγότερο ευτυχισμένοι από ό,τι θα μπορούσαν να είναι, επειδή απλά βασίζουν την ύπαρξή τους μόνο στο αποδεκτό. Άρα ίσως, πέρα από γέλιο, κάτι άλλο που μπορούμε να πάρουμε από τα βίντεο του είναι λίγο παραπάνω θάρρος. Γιατί κάθε φορά που βγαίνει κάποιος και λέει ανοιχτά το τι είναι με τον έναν ή τον άλλον τρόπο, ο κόσμος γίνεται λίγο καλύτερος. Και πιο ενδιαφέρον σίγουρα.